Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κρίστη και σε αυτό το βίντεο θα πάμε να δούμε το καινούριο update. Έχει βγει νομίζω πριν 8 λεπτά. Επίσης τραβούσε βίντεο και είχα κλειστό το μικρόφωνο και δεν το πρόσθεσα, οπότε ξανακοιτάω το ίδιο βίντεο. Τώρα είχαν τύχει αυτές οι παίκτρες τέλος πάντων το θέμα Mermaids. Εγώ δεν το πρόλαβα, αλλά είχαμε και δει στην ουρά σε προηγούμενο βίντεο, οπότε δεν με πολύ νοιάζει. Τώρα, επίσης παιδιά, έχω τόσα χρήματα, τα μάζεψα για να κάνουμε κάποιες αγορές εδώ πέρα. Αλλά θέλω να φτάσω τα 20.000, γιατί θέλω αρκετά πράγματα από αυτό το passport, πώς να το πω τώρα, το μαγαζάκι αυτό, το Dressing Press. Και ναι, θα τα πάρω άλλη στιγμή. Επίσης από αστέρια έχουμε 5.241 επιτέλους. Και κάτι ακόμα, ότι έχω κακά νέα, ότι δεν θα βγει το Summer Quest, ακυρώθηκε. Και να πάτε να παρακολουθήσετε το βίντεο του Dressing Press που μιλάει η Μούαγε, πώς λέει τέλος πάντων, και λέει για ποιο λόγο ακυρώθηκε και θα καταλάβετε, είναι στα αγγλικά. Αλλά θα κυκλοφορήσει ο καινούριος κωδικός που τον έχει βγάλει η Peach, νομίζω. Ναι. Και ανυπομονώ να τον δούμε. Βέβαια δεν έχω βρει ακόμα κανένα βιντεάκι για να σας το πω, οπότε θα το δούμε σε λίγο. Τώρα δεν έχω καταλάβει τι έχει γίνει, αλλά ξέρω ότι βγήκαν κάποια καινούργια νύχια. Μάκρος τέλος πάντων των νυχιών. Και θα δούμε και secret items, μυστικά αυτό το μυστικό το δωμάτιο που είναι μέσα εκεί πέρα στο σαλόν της Λάνα. Και έχω προσέξει ότι νομίζω και έχουν βγει καινούργιες πόζες και καινούρια ρούχα και καινούρια make-up αντρικά. Και θα μπούμε και στο free play mode για να δούμε τι έχει. Γιατί λέει κάτι θα έχουμε βάλει και εκεί. Δεν το είδα. Λοιπόν, για να δούμε. I just came from... came from Greece. Τι να πω. Λοιπόν, μισό λεπτό για να ανοίξω το speed. Για πάμε εδώ πέρα μέσα να δούμε. Ναι. Hi models, as many of you will have already seen from our video, we had to make this class didn't make this decision light, and we assure you it was us to let. Ναι, τώρα μιλάει, τώρα δεν έχω καταλάβει. Hi, is that a keypad? I wonder. Τι είναι αυτό? Καινούργια πόζα. Καινούργια πόζα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό ρε παιδιά? Αυτό είναι καινούργια. Αυτό είναι χοβάκια. Τι φάση? Βρε, τι φάση. Τι είναι αυτό? Θα προσπαθήσουμε να ανοίξει αυτή η πόρτα. Πω, παιδιά, τι είναι όλα αυτά? Τώρα... ξέρω! Ναι, λοιπόν, είναι ο κωδικός που έχει εδώ πάνω. Αλλά δεν μπορώ να το κάνω αυτό γιατί είναι μόνο σε free play. Αλλά έχω τραβήξει ένα βίντεο με αυτόν τον κωδικό και τον έχω βρει, να το. Λοιπόν, για πάμε να δοκιμάσουμε. Λοιπόν, είναι 5, 7, 5, 9, 5, 8, 9, 5, 8,
5-5. Τι είναι, γιατί δεν μπορώ. Δεν χωράνε άλλοι. Δεν ξέρω τι έγινε. Νόμιζα ότι ήταν αυτός ο κωδικός. Παιδιά, δεν ξέρω. Λοιπόν, θα μπούμε στο free play για να δούμε τι έχει. Λοιπόν, δεν ξέρω γιατί δεν μπαίνει ο κωδικός, είναι λίγο περίεργο. Ας το δούμε. Λοιπόν, θέλω το speed εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα, παιδιά, ο χώρος είναι ο ίδιος, δεν έχει αλλάξει. Είναι πολύ περίεργο. Και δεν μπορώ να το κάνω στο τέτοιο, στο regular server, μόνο εδώ πέρα. Να, δεν γίνεται. Δεν ξέρω γιατί. Για να πάμε λίγο εδώ. Μπα, όχι. Δεν ξέρω γιατί δεν μου το βγάζει. Θα πάμε πάλι στο regular. Θα το ξαναδοκιμάσουμε, δεν ξέρω γιατί. Πάντως σημαίνει στο regular server δεν μπορώ να το κάνω τώρα αυτό. Οπότε, ναι. Fave μας, ναι. Και μήπως λέει εδώ πέρα το νοικοτικό μου ή όχι. Secret Hills, where, mid room, how, that's the code. Dance mini game in lobby to earn seashells. Dance mini game, πού? Έχει βγει κάτι, μισό. New free star baby, walk. Ωραία. New achievement daily task. Secret, ωραία, ναι. New influencer code item. Κανονικά θα πρέπει να το λέει τον κωδικό. Παιδιά, πού είναι? Δεν έχω καταλάβει. Λοιπόν, για να δούμε αυτό το walk, το baby. Α, το πήρα! Το πήρα. Ωραία. Equip. Παιδιά, τι βάζει, είναι τέλειο. Είναι... Τι φάση, μπρο. Ρε, έχει πλάκα. Είναι το Star... Ναι. Λοιπόν, και για να δούμε το Equip Idol. Πω. Ρε παιδιά. Ωραία, θα περπατάω έτσι. Λοιπόν. Έχει πολύ πλάκα. Werewolves, τι λυκάνθρωποι. Hollywood outfits with a moonlit vibe. Δεν μπορώ να δουλέψω έτσι. Συγγνώμη κιόλας. Τι κάνω. Unequip. Γιατί θέλω κανονικό περπάτημα. Δεν μπορώ. Λοιπόν, για το gold τώρα. Για να ξαναδώ. Μήπως βγήκε ο κωδικός. Για να τον βάλουμε. Δεν ξέρω το gold. Λοιπόν. Βρήκα τον κωδικό. Πάμε πάλι στο... να κάνουμε teleport. Παιδιά, ξέρω. Αλλά έχουμε τα δεύτερη και δεν θα μπορέσουμε να πάρουμε τον κωδικό. Τον έχω βρει. Λοιπόν. Ο κωδικός είναι στα αγγλικά και κεφαλαία πάντα. Λοιπόν, είναι PIHIIUW. Για δούμε. Τάρα, είναι ο κωδικός της σπίτι.
Και επιτέλους τον πήραμε. Παιδιά, είναι ό,τι καλύτερο. Για πάμε να το βάλουμε. Πεθαίνω, είναι τέλειο. Και θέλω να δω πώς μπορούμε να το κάνουμε. Λοιπόν, να κρύψουμε λίγο αυτές τις παίκτρες, τι είναι τέλος πάντων. Γιατί, ναι. Λοιπόν, εδώ πέρα μπορούμε να βγαίνει αυτό το glitter, τι είναι. Chains είναι αυτά εδώ πέρα, μπορούμε να το βγάζουμε ή όχι. Μένει μόνο το top, αυτό εδώ πέρα που μοιάζει σαν αυτά από τα VIP. Sear είναι να είναι διαφανές. Και μπορούμε να το κάνουμε όπως θέλουμε. Μπορούμε να το έχουμε ως glitter, silk ή δεν μπαίνει, δεν ξέρω. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο, παιδιά. Chains μπορούμε να το βγάζουμε. Αυτό μπορούμε να το φερούμε. Είναι πολύ ωραίο. Και να βάλουμε και αυτό το μορδίστικο. Έτσι το λέγω. Walk. Τέλος πάντων, ναι. Packs. Post packs. Walks. Να το. Τέλειο. Εγώ είπα walk καλύτερα γιατί δεν θέλω να λιποθυμάω. Τέλειο. Λοιπόν, ας τους εμφανίσουμε τους players. Και να ακούμε λίγο τη μουσική, ναι. Για να δούμε, έχει κάνει κανείς equip την τέτοια, το φόρμα. Καλά. Τι είναι αυτό που φοράει? Από πού το παίρνουμε αυτό? Λοιπόν. Wow. Τι καινούρια γοργόνα. Καινούρια ώρα γοργόνας βγήκε. Δεν το ήξερα. Λοιπόν, πρέπει να τα βρούμε όλα τώρα. Λοιπόν, μισό λεπτό, γιατί βλέπω κάποια βιντεάκια που μπορούμε να βρούμε αυτό το πράγμα. Τώρα πηγαίνω που να είναι. Λοιπόν, αυτό το πάρτι, από πού μπορούμε να το βρούμε? Νομίζω είναι στο free play ή όχι. Λοιπόν, πρέπει λίγο να... Λοιπόν, δεν ξέρω, παιδιά, ακόμα για την ουρά. Θα κάνω και άλλο βιντεάκι που θα σας πω. Θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο και να σας βοήθησα με τον κωδικό να τον βρείτε. Μην ξεχάσετε να μου κάνετε ένα like και μια εγγραφή. Γεια σας!